γιατρέ μου, τι θα κάνω για να μην αρρωστήσω. Έτσι λοιπόν έρχονται στους γιατρούς μόνο οι ασθενείς. Και εδώ έχουμε χάσει το παιχνίδι, και ιδίως εμείς οι εναλλακτικοί, γιατί σε εμάς έρχονται οι απελπισμένοι ασθενείς. Οι ασθενείς οι οποίοι έχουν γυρίσει όλους τους κλασικούς γιατρούς, δεν έχουν βρει λύση στο πρόβλημά τους και περιμένουν να έρθουν στον εναλλακτικό γιατρό να απαντήσουν ένα κουμπί και να γίνουν καλά. Δεν γίνεται. Και δεν γίνεται για δύο λόγους. Πρώτα απ' όλα γιατί έχει χρονίσει η νόσος τόσο καιρό, και δεύτερον έχουν φορτωθεί με τόσα χημικά φάρμακα που έχουν πλέον τόση τοξίνωση στον οργανισμό τους που είναι πάρα πολύ δύσκολο να ξεκινήσεις να κάνεις θεραπεία. Πάντως, γεγονός είναι ότι σε όποιον γιατρό πάει κανείς, είτε εναλλακτικός ή κλασικός, το ζητούμενο είναι να έχει το δυνατόν καλύτερο θεραπευτικό αποτέλεσμα. Και αυτός και ο γιατρός. Εμείς οι γιατροί έχουμε, στοχεύοντας το καλύτερο θεραπευτικό αποτέλεσμα, πρέπει να κάνουμε μια επιτυχή διάγνωση. Να ξέρουμε όχι ποια είναι τα συμπτώματα του ασθενούς, γιατί αυτά θα μας τα περιγράψει ο ασθενής, θα μας τα πει. Αλλά θα πρέπει να βρούμε πού οφείλονται αυτά τα συμπτώματα. Γιατί όπως θα σας πω και παρακάτω, το σύμπτωμα για το γιατρό είναι όχι μόνο ο δρόμος και ο τρόπος για να βρει την αιτία, αλλά είναι και σύμμαχος στην καταπολέμηση της ασθένειας. Ασχέτως αν εμείς έχουμε χάσει την μπάλα τώρα και τα συμπτώματα αντί να τα εκμεταλλευόμαστε, τα καταπιέζουμε και τα θεραπεύουμε. Για να φτάσουμε στην επιτυχή διάγνωση, το πρώτο πράγμα που χρειάζεται είναι να πάρουμε ένα καλό ιστορικό από τον ασθενή. Το ιστορικό, θα έχετε πάει όλοι σε γιατρούς, δεν είναι αυτό που σας ρωτάνε τι έχεις κάνει, αν δω το στόμα σου. Το ιστορικό θέλει πάρα πολύ δουλειά. Είναι πράγματα τα οποία πρέπει να ξέρει κανείς όχι μόνο για την παρούσα κατάσταση του ασθενή, αλλά και για την προηγούμενη κατάστασή του, όσον αφορά την υγεία του, ακόμα και για την κληρονομικότητά του. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί οι ασθένειες έχουν μια ροή. Ο καθηγητής μου, ο Βυθούλκας, έλεγε ότι δεν υπάρχουν πολλές ασθένειες στον ανθρώπινο οργανισμό, υπάρχει μόνο μία διαταραχή, η οποία εκδηλώνεται με διάφορους τρόπους. Και ο ανθρώπινος οργανισμός είναι έτσι φτιαγμένος, ώστε όλες αυτές τις διαταραχές να τις πρόχνει προς το εξώτερο όριο. Και ποιο είναι το εξώτερο όριο που μας χωρίζει από το περιβάλλον? Το δέρμα μας. Άρα λοιπόν εμείς άμα βλέπουμε δερματικές παθήσεις, ησυχάζουμε. Για να σας δώσω ένα απλό παράδειγμα να καταλάβετε, ας πούμε ότι έχουμε 3 ασθενείς οι οποίοι είχαν μια απώλεια. Και έρχεται ο πρώτος ασθενής με μια ψωρίαση και του λες πότε ξεκίνησε? Άσε γιατρέ μου, ξεκίνησε από όταν έχασα τον πατέρα μου. Αυτό για μας είναι καλό, γιατί ξέρουμε ότι ο οργανισμός από μόνος του σπρώχνει προς τα έξω τη διαταραχή. Ένας άλλος ασθενής θα έρθει να μας πει ότι ξέρεις γιατρέ μου, έχω κολίτιδα, έχω γαστρίτιδα, πότε ξεκίνησε? Από τότε που έχασα τον πατέρα μου. Πιο ασθενής αμυντικός μηχανισμός. Πιο τελείως απροστάτευτος είναι αυτός που θα έρθει με κατάσταση. Βλέπετε λοιπόν υπάρχει μια διαφορά στον τρόπο με τον οποίο κάθε ένας μας αντιμετωπίζει με ένα εξωγενή παράγοντα. Και αυτό, εδώ θα πρέπει να σας τονίσω ότι πρωτόκολλα θεραπείων δεν υπάρχουν. Κάθε ένας από εμάς είναι μοναδικός. Διαφορετικά δέχεται, διαφορετικά διαχειρίζεται και διαφορετικά θεραπεύεται από την ίδια ασθένεια. Άρα λοιπόν κανείς για να μπορέσει να έχει επιτυχημένα αποτελέσματα πρέπει να εξατομικεύει τη θεραπεία. Δεν υπάρχουν για τον ολιστικό γιατρό ασθένειες, υπάρχουν μόνο ασθένειες. Αφού λοιπόν πάρουμε το ιστορικό μας, προχωράμε στην κλινική εξέταση, το ακουστικούλι μας, το λαιμό, παλιά είχαμε και την επίκρουση και ό,τι δεν μπορούμε να δούμε, ό,τι κρύβεται μέσα στον ανθρώπινο οργανισμό, είμαστε αναγκασμένοι να στείλουμε τον ασθενή να κάνει εξετάσεις. Τι εξετάσεις? Εξετάσεις αίματος, ακτινογραφίες, σπινθερογραφήματα, υπερηχογραφήματα, καρδιογραφήματα, αξονικές μαγνητικές τομογραφίες, pap test. Όταν ο γιατρός βρίσκεται με τον ασθενή, αναπτύσσει μια ιδιαίτερη σχέση, μια σχέση που λέγεται θεραπευτική σχέση. Και αυτή έχει να κάνει με το μόνο πράγμα που μάθαμε στην ιατρική σχολή, γιατρέ μου, είναι να κάνουμε αυτό που λέμε διαφορική διάγνωση. Δηλαδή, να μαζεύουμε όλες τις πιθανές αιτίες στις οποίες μπορεί να οφείλεται μια ασθένεια και να αρχίσουμε να αποκλείουμε. Μέχρι να μείνει αυτή που δεν μπορούμε να αποκλείσουμε και μία ή δύο αιτίες. Αυτό το μάθαμε καλά. Δεν ξέρω, βλέπετε καθόλου τον Dr. House? Έτσι. Λοιπόν, κάπως έτσι σκέφτεται ο γιατρός. Αυτός είχε ένα πίνακα με γυαλιά και γράφει.
Αυτό δεν είναι, γιατί αν ήταν αυτό θα ήταν εκείνο. Σβήστο. Αυτό δεν είναι, αυτό το πράγμα δουλεύει συνέχεια στο μυαλό μας. Όταν λοιπόν μπαίνουμε σε μια τέτοια θεραπευτική σχέση και με το που μας λέει ο ασθενής το πρόβλημά του, εμείς προσανατολιζόμαστε σε 6, 10, 16 πιθανές αιτίες, το μυαλό του γιατρού αρχίζει και δουλεύει. Και αμέσως λέει αυτό, για να δω αυτό πρέπει να κάνω εκείνο, να το στείλω για μια εξέταση. Δυστυχώς, όλες αυτές τις εξετάσεις, που σίγουρα δεν θα στείλεις όλες στον ασθενή σου, αλλά μια εξέταση αίματος σαφώς δεν τη θέλεις. Αν υπάρχει κάποιο λόγο, μια ακτινογραφία, έναν υπέρηχο και ως έσχα τη λύση μια MRI ή αξονική τομογραφία τι θέλεις, για να γίνουν εδώ στην Ελλάδα, ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι πρέπει να έχεις σχέση μέσα στα νοσοκομεία. Αν δεν έχεις αγαπημένο ή αγαπημένη μέσα στα νοσοκομεία, αυτές οι εξετάσεις σε 1 μήνα, 2 μήνες, 3 μήνες. Και έρχεται λοιπόν ο ασθενής και σου φέρνει σταδιακά. Σου φέρνει μια ακτινογραφία, μια εξέταση αίματος. Να βγάλεις το ιστορικό του εσύ, να δεις τι έχει σημειώσει. Και αν τα έχει σημειώσει όλα και να επισκέφτεσαι, και τραβάει μια ιστορία για πάρα πολλούς μήνες που πιθανώς να προσανατολίζει τον γιατρό και να τον κάνει να μπερδεύει τις αρχικές του σκέψεις. Πώς θα σας φαινόταν τώρα αν σας έλεγα ότι όλες αυτές οι εξετάσεις μπορούν να γίνουν στο ιατρείο μας? Εύκολα, ανώδυνα, έτσι. Και εμείς να έχουμε μια εικόνα ανάλογα με το πώς σκεφτόμαστε εκείνη τη στιγμή. Οπότε με το που φεύγει ο ασθενής μετά από τη 1 ώρα επίσκεψη, είμαστε σίγουροι για το τι θέλαμε να δούμε και τι είδαμε και τι απορρίψαμε και τι κρατήσαμε. Νεκτάρι, φέρνω από τράκι νερό στην κυρία Κατρίτση, παρακαλώ. Και το δεύτερο και βασικό, ο ασθενής μας τι? Απαλλάσσεται από την ταλαιπωρία. Κλείσε ραντεβού, πάρε τηλέφωνο, πάρε χαρτάκι, έλα εδώ. Εξοικονομεί χρόνο. Σας είπα ότι τουλάχιστον αυτές όλες οι εξετάσεις θέλουν, αν είσαι και τυχερός, 1 μήνα να τις μαζέψεις. Αποφεύγει οικονομικά έξοδα. Τα ξέρετε πάρα πολύ καλά. Και το πιο βασικό, ο τρόπος που εξετάζουμε εμείς δεν επιβαρύνει τον οργανισμό ούτε με ραδιενέργεια, ούτε με καμία άλλη μορφή επιβάρυνση. Και πώς γίνεται αυτά? Αυτό απλό, με μια συσκευή, στην οποία παρεμβάλλουμε στο κύκλωμά της, βλέπετε εδώ, τον ασθενή. Στο ένα χέρι κρατά ένα ηλεκτρόδιο και εμείς με τη μύλη από το άλλο χέρι κλείνουμε το κύκλωμα. Και κάνουμε τι? Ψάχνουμε συχνότητες. Οτιδήποτε γύρω μας έχει συχνότητα. Τα κύτταρα έχουν συχνότητες, έχουν ηλεκτρικά φορτία. Τα κύτταρα αποτελούνται από μόρια και τα μόρια αποτελούνται από άτομα. Και τα άτομα έχουν πρωτόνια και νετρόνια στον πυρήνα τους. Και αυτά τα πρωτόνια και τα νετρόνια στριφογυρίζουν. Και αυτό το στριφογύρισμα δημιουργεί ένα spin, το λεγόμενο, το οποίο όταν το βάλεις μέσα σε μαγνητικό πεδίο, αυτό αλλάζει κατεύθυνση. Έτσι ακριβώς λειτουργεί και ο μαγνητικός τομογράφος. Με τον προσανατολισμό των ιόντων υδρογόνων. Εκείνο που ψάχνουμε εμείς. Ωραία. Καταστροφή. Ξέρουμε τις συχνότητες των υγιών κυττάρων και τις συχνότητες των ασθενών κυττάρων. Ξέρουμε επίσης και τις συχνότητες όλων των μέχρι τώρα γνωστών μικροοργανισμών. Άρα λοιπόν, το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να βάλουμε τη συχνότητα που ψάχνουμε, για παράδειγμα θέλουμε να δούμε αν ο ασθενής μας έχει στρεπτόκοκο, να την εισάγουμε στον οργανισμό μέσω αυτού του κυκλώματος που σας έδειξα. Ο οργανισμός ο οποίος είναι ένα τεράστιο εργοστάσιο, αν την έχει, αν υπάρχει ο στρεπτόκοκος και εκπέμπει την ίδια συχνότητα, οι δύο συχνότητες θα συντονιστούν και ο συντονισμός αυτός θα καταγραφεί σαν απόκληση της βελόνας στο μηχάνημά μας. Πολύ απλό. Τεχνολογία τουλάχιστον 50 ετών. Έτσι απλά, χωρίς να υπάρχει κανένα περιθώριο, το σφάλμα είναι πάρα πολύ μικρό, δηλαδή η αξιοπιστία της διάγνωσης φτάνει στο 95 με 98%, γιατί ανοιχνεύουμε πράγματα σαν το ραντάρ που σαρώνει τον ουρανό και βλέπει το στίγμα, εμείς το βλέπουμε και το ακούμε. Έτσι πολύ απλά μπορούμε να ανοιχνεύσουμε πράγματα, γιατί ξέρουμε τα κύτταρα τα οποία είναι υγιή, εκπέμπουν ένα αρμονικό, μια αρμονική συχνότητα. Ενώ αντίθετα, αν προσβληθούν από κάποιο παθογόνο μικροοργανισμό, αρχίζουν να εκπέμπουν μια παραμορφωμένη συχνότητα. Συμβαίνει ακριβώς το ίδιο πράγμα που συμβαίνει στο ραδιόφωνο σας όταν περάσετε από ένα τούνελ. Εκεί που ακούτε καλά το ραδιοσταθμό, ή θα τον χάσετε ή θα μπλεχτεί με κανέναν άλλον σταθμό. Άρα λοιπόν είναι ανιχνεύσιμα. Και εμείς έτσι με αυτόν τον απλό τρόπο μπορούμε να ξέρουμε αν υπάρχουν υγιή ή ασθενή κύτταρα στον οργανισμό, σε ποιο μέρος και ποιος ο λόγος. Γιατί εμάς δεν μας φτάνει να βρούμε μόνο ότι
το σηκώτη έχει πρόβλημα, πρέπει να βρούμε και ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο έχει το πρόβλημα. Και όχι μόνο αυτό, να βρούμε και πώς μπορούμε με τον καλύτερο τρόπο να το θεραπεύσουμε, όπως σας έλεγα στην αρχή. Πολύ γρήγορα θα σας πω τι μπορούμε σε γενικές γραμμές να ανιχνεύσουμε με ένα τεστ βιοσυντονισμού. Αυτοάνωσες διαδικασίες, αλλεργίες, χρόνιες ή οξύες φλεγμονές. Τα αίτια της αλλεργίας. Όχι τα αλλεργιογόνα, αυτό που κάνετε στα τεστ αλλεργίας, με πειράζει το περδικάκι, η ελιά, Αυτά νομίζω είναι χαζά. Και είναι χαζά για τον απλούστατο λόγο ότι καλά να σε πειράζει το μύγδαλο, λες δεν ξανατρώω μύγδαλο σε όλη τη ζωή, δεν ξανατρώω καραβίδα. Αλλά όλοι έχουμε αρέσει στα κάρια, στη σκόνη, στο περδικάκι, στο γύρι. Θα αποστηρωθούμε. Δεν γίνεται. Άρα λοιπόν δεν έχει σημασία να βρει κανένας τι είναι αυτά που κινητοποιούν το μηχανισμό της αλλεργίας. Έχει σημασία να βρει κανείς τι είναι αυτό που προκαλεί τη διαταραχή του ανοσοποιητικού συστήματος στην αλλεργία. Μπορεί να είναι από μύκητες μέχρι το οτιδήποτε. Εκεί που έχει μεγάλη όμως σημασία και πρόγνωσης το τεστ βιοσυντονισμού είναι στον καρκίνο. Ένας όγκος για να γίνει αντιληπτός ή θα πρέπει να δώσει συμπτώματα στον ασθενή ή να είναι ορατός σε κάποια απεικονιστική εξέταση. Δυστυχώς και για τα δύο χρειάζεται μέγεθος. Άρα λοιπόν για να ανακαλύψουμε έναν όγκο με τις κλασικές εξετάσεις, παίρνουν από τους καρκινικούς δείχτες που ανιχνεύουν με αρκετά ποσοστά αρνητικών ψευδών αποτελεσμάτων, θα πρέπει ο όγκος να είναι μεγάλος. Αλλά όταν είναι μεγάλος, δυστυχώς είναι και πάρα πολύ αργά, έχει περάσει το point of no return. Εδώ έχουμε τη δυνατότητα να ανιχνεύσουμε έστω και ένα καρκινικό κύτταρο. Έστω και ένα. Και όχι μόνο αυτό, έχουμε τη δυνατότητα να ανιχνεύσουμε ένα ενδυνάμει καρκινικό κύτταρο. Ένα καρκινικό κύτταρο το οποίο θα εξελιχθεί ένα κύτταρο το οποίο θα εξελιχθεί σε καρκινικό. Γιατί δεν γίνεται αυτόματα αυτό. Από τη μία έχουμε ένα υγιές κύτταρο και την άλλη μέρα έχουμε ένα καρκινικό. Υπάρχουν διάφορα στάδια που περνάει το κύτταρο, στο οποίο αλλάζει συχνότητες που εμείς ξέρουμε. Άρα λοιπόν μπορεί να ανιχνεύσουμε προκαρκινικές καταστάσεις, καρκίνους in situ, δηλαδή καρκίνους ενδιγενέστητους και όλα τα άλλα στάδια καρκίνου. Έχουμε αντιστρέψει αρκετές περιπτώσεις προκαρκινικών, προσέξτε, όχι καρκινικών, προκαρκινικών καταστάσεων και έχουμε σώσει πάρα πολύ κόσμο. Και είναι μια εξέταση που κρατάει όλη αυτή 2 λεπτά. Θυλώματα, πολύποδες, κίστες, συνομοιώματα και επιβαρύνσεις από το περιβάλλον. Αυτό δεν μας το μάθανε στην σχολή. Ποτέ δεν μας μιλήσανε για γεωπαθητικά φορτία, ποτέ δεν μας μιλήσανε για ηλεκτρομαγνητικά φορτία. Τι είναι τα γεωπαθητικά φορτία? Η Γη έχει ένα πεδίο μαγνητικό, το οποίο έχει μια συχνότητα η οποία την δέχεται ο ανθρώπινος οργανισμός. Σε συγκεκριμένα σημεία του χώρου, τα οποία απέχουν τουλάχιστον 2,5 μέτρα μεταξύ τους, υπάρχουν οι λεγόμενοι κόμβοι, οι οποίοι, για να μην σας μπλέκω, είναι διασταύρωση πεδίων Χάρτμαν και Κάρεϊ, φυσικά πράγματα αυτά. Επιβαρύνουν όταν περνάνε υπόγεια ρεύματα ή τεκτονικές πλάκες, επιβαρύνουν όταν βρισκόμαστε πάνω από φυσικές τεχνικές σύραγγες και σε εκείνα τα συγκεκριμένα σημεία η επίδραση του μαγνητικού πεδίου της Γης αλλάζει και δεκαπλασιάζεται με αποτέλεσμα να προκαλεί τέτοιες διαταραχές οι οποίες μπορούν να φτάσουν μέχρι καρκινογένεση. Δεν είναι τυχαίο ότι δεν πάω εδώ, δεν είναι για να μην σας κόβω τη θέα, είναι ότι εδώ είναι επιβαρημένο. Το έχουμε μετρήσει και εδώ έχει το μεγαλύτερο πεδίο από όλο. Συνήθως ο ανθρώπινος οργανισμός τα δέχεται αυτά στα μέρη που κάθεται πολλή ώρα. Δηλαδή, ή στο κρεβάτι του το βράδυ, ή στο γραφείο του το πρωί. Το βράδυ, πολλές φορές ασθενείς οι οποίοι έρχονται και σου λένε γιατρέ μου, ξέρεις, κοιμάμαι 8 ώρες, παιδί μου, αλλά σηκώνομαι το πρωί και είναι σαν να έχω σκάψει. Ή παιδιά τα οποία κλαίνε και κάνουν νυχτερινούς τρόμους. Ή παιδιά που κουλουριάζονται στη μία ή στην άλλη γωνιά της κούνιας, μία από τις αιτίες μπορεί να είναι η επιβάρυνση από γεωπαθητικό φορτίο. Θα το βρείτε πολύ εύκολα όσοι έχετε γάτες, γιατί οι γάτες αρέσκονται και πάνε και κάθονται εκεί, αντίθετα από τους σκύλους που φεύγουν. Όπως επίσης μπορείτε να δείτε αυτές τις γραμμές που σας λέω, αν παρακολουθήσετε την κίνηση των μυρμηγκιών. Το μυρμήγκι για να πάει από εδώ απέναντι δεν είναι χαζό. Ξέρει ότι η ευθεία είναι μεταξύ δύο σημείων στο τιμότερα. Το βλέπετε και κάνει μία γραμμή εκεί και μία γραμμή εκεί και άλλη γραμμή. Ακολουθεί κάτι zigzag. Είναι ακριβώς επειδή ακολουθεί αυτά τα γεωπαθητικά πεδία.
Ραδιενεργό φορτίο, εκτός από το φορτίο που μπορεί να πάρει ο ανθρώπινος οργανισμός κατά τη διάρκεια των εξετάσεων, έχουμε και το νέφος που βοηθάει το ραδιενεργό, Τσέρνομπιλ, Φουκοσίμα. Ηλεκτρομαγνητικό φορτίο, δεν χρειάζεται να σας πω. Κινητά έχετε, κομπιούτερ έχετε, Wi-Fi έχετε, μπρίζες έχετε. Βαρέα μέταλλα. 3 τα πιο βασικά. Όσοι έχετε μεταλλικά σφραγίσματα, είσαστε επιβαρημένοι από υδράργυρο. Ορίστε. Δεν βάζουνε. Παλιά. Αλλά όμως όσοι βγάλαμε σφραγίσματα τα παλιά για να βάλουμε ρητίνη, την πατήσαμε ακόμα περισσότερο. Γιατί ο υδράργυρος στη θέση του είναι σχετικά αδρανής. Υπάρχουν κάποιες θεωρίες που λένε, έχουμε κανένα οδοντίατρο. Πάρα πολύ ωραία. Είναι σχετικά αδρανής, έτσι. Επιβαρύνεται μόνο αν πάει τίποτα ζεστό, λένε κάτι σκληρό. Ουσιαστικά όλη η διαδικασία είναι στο τρόχισμα. Στο κλείσε, βάλε, στο βάλε και ιδίως το βγάλε. Τα πρωτόκολλα που υπάρχουν για την αλλαγή των σφραγισμάτων από αμάλγαμα είναι τόσο αυστηρά που θέλουν και τον οδοντίατρο με μάσκα. Και μπορούμε να μετρήσουμε ανεπάρκεια μετάλλων, ενζύμων, ορμονών, βιταμινών, τροφικές δυσανεξίες, πεπτικές αλλεργίες και όλο το μικροβιακό φορτίο που υπάρχει με μεγαλύτερη ακρίβεια από τις εργαστηριακές εξετάσεις, γιατί να ξέρετε ότι δυστυχώς και ευτυχώς γίναμε 4 οι γιατροί. Έχουμε άλλο γιατρό στο ακροατήριο. Γίναμε 5 οι γιατροί. Ωραία. Χαίρομαι ιδιαίτερα. Θα μείνετε κύριε Δελιχά ή θα φύγετε? Καθίστε. Λοιπόν, κύριος Δελιχάς, βιοσυντονιστής συνεργάτης. Οι κλασικές μέθοδοι ανιχνεύουν συνήθως υγρά. Ούρα, αίμα, σάλιο, σπέρμα, εγκεφαλονικαίο υγρό. Δυστυχώς, οι μικροοργανισμοί δεν είναι μόνο στα υγρά. Και δεν είναι και μόνο στους αυλούς. Έστειλα κάποιον κύριο, του είπα ότι έχει ένα σκουλίκι στα έντερα και πήγε ένα μου λέει εδώ η παρασιτολογική δεν λέει τίποτα. Ναι, η παρασιτολογική δείχνει τα μεγάλα σκουλίκια. Τα μεγάλα σκουλίκια είναι που κυκλοφορούν στο έντερα. Τα μικρά σκουλικάκια είναι υποπλωνογόνια, δεν τα βλέπεις. Με ακρίβεια διασταυρωμένη 100% αυτή η μέθοδος που σας λέω. Με PCR για τους γιατρούς, με IgG, IgM. Και ας έρθουμε στο πιο βασικό κομμάτι, στην πρόληψη. Πώς μπορεί... Ήμουν εκτός κάδρου, με συγχωρείτε. Πώς μπορεί ο βιοσυντονισμός να προλάβει, το οποίο είναι το πιο σημαντικό. Η ασθένεια δεν είναι τίποτα άλλο από την αντίδραση του οργανισμού μας απέναντι στις τοξίνες. Και όταν λέμε τοξίνες, εννοούμε κάθε ουσία η οποία όχι μόνο είναι δηλητηριώδης για τον οργανισμό, αλλά δεν είναι και πολύ καλά ανεχτή. Τοξίνες υπάρχουν και παραγόμενες από τον ίδιο τον οργανισμό, ενδογενείς τοξίνες, και προσλαμβανόμενες από το περιβάλλον εξωγενείς τοξίνες. Από τον οργανισμό, το διοξείδιο του άνθρακα, η αμμονία, η ουρία, χημικές ουσίες από το περιβάλλον, ακτινοβολίες, φάρμακα. Κοιτάξτε εδώ. Θα σας πω το λυπηρό ότι η Ελλάδα είναι η δεύτερη σε κατανάλωση φαρμάκων μετά την Τουρκία. Και αυτό οφείλεται στην Ελληνίδα μάνα. Γιατί η Ελληνίδα μάνα πανικοβάλλεται με το παραμικρό. Μόλις το πει, «Παπα γιατρέ, το παιδί βύχει!» Και ο γιατρός πάρα πολύ ωραίος και εύκολος, είναι και Παρασκευή μεσημέρι και θέλει να φύγει, εδώ στο φλιξοτάιτι κάνουν και αρεολίνη και θα είναι μια χαρά. Χαίρετε. Και έρχεται μετά και οι μανάδες, ξέρετε, μιλάτε στον πρώτο πληθυντικό πάντα. Όταν είναι για εξετάσεις ή για αρρώστια, πάντα στον πρώτο πληθυντικό. Γιατρέ μου, είμαστε άρρωστοι. Έχουμε πυρετό. Και προχθές τελειώσαμε την αντιβίωση και σε 5 μέρες ξανά κάνει πυρετό και πρέπει να ξαναπάρουμε αντιβίωση. Βεβαίως. Το νοσοποιητικό σύστημα έχει 2 βασικές ιδιότητες. Η πρώτη είναι ότι εκπαιδεύεται, η δεύτερη είναι ότι θυμάται τα μνήμη. Και δυστυχώς σήμερα είμαστε με ένα ντετόλ και κάτι μαντιλάκι. Πάει να κάτσει ο Γιωργάκης, το καθαρίζουμε και κάθεται και είναι αποστηρωμένος ο Γιωργάκης. Και εμείς θυμάμαι με τα συγχωρήσεως, οι πιο παλιοί, πέσαμε μπάλα και κατουράγαμε πέφταμε και βγάζαμε και τα κατουράγαμε για να μην μολυνθούν. Στις αλάνες μεγαλώσαμε. Δεν ήμασταν αποστηρωμένοι. Δεν είναι καλό να αποστηρώνουμε τα παιδιά.
πρέπει να τους δώσουμε την ευκαιρία να αναπτύξουν ένα νοσοποιητικό σύστημα. Απ' τη μία η αποστήρωση, απ' την άλλη η συνεχής φαρμακοεπέμβαση, είτε λέγεται αντιβιωτικό, είτε λέγεται κορτιζόνη, είτε λέγεται και εγώ δεν ξέρω τι, έχουν κάνει τα παιδιά να μην έχουν. Γι' αυτό έχουμε και πάρα πολλές αρρώστιες. Δεν είμαι κατά των φαρμάκων, είμαι κατά της αλόγιστης χρήσης των φαρμάκων. Είμαι της άποψης ότι πρέπει να δώσει κανένας στον οργανισμό τη δυνατότητα της αυτοθεραπείας και αν δεν μπορέσει τότε να τον ενισχύσει, όχι με το παραμύθι. Αλλεργιογόνα, άγχος, τοξικοί άνθρωποι που έχουμε δίπλα μας. Θα έχετε γνωρίσει τοξικούς ανθρώπους, έτσι, που τους λέτε από την καλημέρα και σου πάει στράφη μέρα. Έτσι. Τι γίνεται? Αυτό το περιβόητο αμυντικό σύστημα, πώς λειτουργεί, πώς είναι δομημένο, πώς αμήνεται, πόσες γραμμές, κόκκινες γραμμές κατά τον Τσίπρα υπάρχουν στον ανθρώπινο οργανισμό που δεν μπορούν να τις περάσουν ή να τις περάσουν, υπάρχει πρόβλημα. Για να εξουδετερώσει μια τοξίνη ένας οργανισμός, το πρώτο πράγμα που κάνει είναι να κινητοποιεί τους μηχανισμούς απέκρισης. Αν αυτή τη στιγμή φάμε κάτι όλοι μαζί και είναι χαλασμένο, ποιος θα είναι ο πιο υγιής από όλους μας? Αυτός που θα τρέξει πρώτος στην τουαλέτα. Ή από πάνω να το βγάλει ή από κάτω. Αυτή είναι η άμυνα του οργανισμού. Και πολύ κακώς δίνουμε αντιεμετικά και πολύ κακώς δίνουμε αντιδιαρροϊκά και ημόντιουμ σε τέτοιες περιπτώσεις. Εγκλωβίζουμε την τοξίνη μέσα. Ο οργανισμός από τη μία μάχεται να τη βγάλει, εμείς από την άλλη αυτή τη διαδικασία τη φραγκάρουμε, σαν να βάζουμε φελό. Καταλαβαίνετε τι λάθη κάνουμε θεραπευτικά. Αν αποτύχει αυτή η διαδικασία, γιατί είναι μόνο ο εμετός, είναι και ο υδρότας, είναι και η μίξα, είναι και το φτέρνισμα, είναι και ο βήχας, όλα δεν είναι απέκριση. Τότε μπαίνουμε στη διαδικασία της αντίδρασης του οργανισμού. Εδώ κινητοποιείται το νοσοποιητικό σύστημα. Εδώ έχουμε τη διαδικασία της φλεγμονής. Εδώ έχουμε το φαινόμενο, το σύμπτωμα του πυρετού. Τι σημαίνει πυρετός άραγε? Είναι κάτι που χαρακτηρίζει μια ασθένεια? Όχι. Ο πυρετός ακριβώς είναι η αντίδραση του οργανισμού στην προσπάθειά του να σηκώσει και να αυξήσει τη θερμοκρασία για να δημιουργήσει περιβάλλον μη ανθεκτικό για τους μικροοργανισμούς. Και εδώ πάμε και το ρίχνουμε στον πυρετό. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να περνάτε αντιπυρετικά για μένα. Εκτός τα παιδάκια μέχρι 3 χρονών μας κάνουν κανένα σπασμό. Όσο αντέχετε. Όσο αντέχει ο καθένας. Δεν έχουμε όλη την ίδια αντοχή στον πυρετό. Κάποιος στο 38,5 μπορεί να πέσει κάτω. Εκεί ναι. Αλλά κάποιος που αντέχει 39 και 40 κάτω από 38,5 αντιπυρετικό είναι απαράδεκτο. Παράδειγμα. Απέτυχε και αυτή η κόκκινη γραμμή και ο οργανισμός τι κάνει? Αρχίζει λοιπόν να μαζεύει αυτές τις τοξίνες. Και πού μαζεύονται αυτές τις τοξίνες? Αυτές μαζεύονται σε ένα χώρο που βρίσκεται έξω από τα κύτταρα και λέγεται, εμείς το μάθαμε ως συνδετικό ιστό ή μεσέγχημα αργότερα. Αυτό που είναι τώρα όμως θεωρείται η καλύτερη περιγραφή είναι το εξοκυτάριο μάτριξ. Μία μήτρα, δηλαδή ένα στερεοσκοπικό σχήμα, το οποίο αν το δείτε είναι από πρωτεογλυκάνες, είναι σαν ιστός αράχνης γύρω-γύρω, ο οποίος στηρίζει και όλη τη διαδικασία. Και όλες οι τοξίνες μαζεύονται εδώ. Και τι άλλο υπάρχει εδώ? Εδώ υπάρχουν αγκία, υπάρχουν νευρικά κύτταρα, υπάρχουν λεμφαγγεία, υπάρχουν κύτταρα του νοσοποιητικού, υπάρχει ελαστίνη, υπάρχει κολαγόνο, υπάρχουν λιποκύτταρα. Και ο στόχος ποιος είναι? Ότι. Σας μάτιασα. Δεν θέλω να πιστέψω ότι νηστάζετε. Τέτοια ώρα είναι βαρετός. Και ο στόχος μας ποιος είναι? Ο στόχος είναι να έχουμε ένα τέτοιο μάτριξ καθαρό. Γιατί? Γιατί ένα τέτοιο μάτριξ καθαρό εξασφαλίζει οξυγόνο στα κύτταρα, τις θρεπτικές ουσίες στα κύτταρα, εξασφαλίζει την επικοινωνία του κυττάρου με το περιβάλλον μέσω νευρικών κυττάρων. Τίποτα δεν ακουμπά στο κύτταρο, έτσι. Όλα περνάνε από το μάτριξ και μετά εισέρχονται στο κύτταρο. Ούτε τα νεύρα ακουμπάνε. Απελευθερώνουν τους νευροδιαβιβαστές και τους προσλαμβάνει το κύτταρο. Και επίσης θέλουμε το κύτταρο να βγάζει έξω τα δικά του μεταβολικά προϊόντα. Τότε το κύτταρο δουλεύει καλά. Οι τοξίνες λοιπόν που συναθρίζονται εδώ εμποδίζουν όλες αυτές τις διαδικασίες. Με αποτέλεσμα να έχουμε ένα κύτταρο το οποίο να είναι έτοιμο να αρρωστήσει. Και αν δεν επέμβουμε σε αυτό το περιβάλλον, σε ένα από αυτά τα περιβάλλοντα, σε μία από αυτές τις φάσεις που είναι αντιστρέψιμες, μετά τα πράγματα αρχίζουν και δυσκολεύουν. Γιατί η τοξίνη θα αρχίσει να διαποτίζει την κυτταρική μεμβράνη και να μπει μέσα στα κύτταρα. Και όταν μπει στα κύτταρα, ή θα προκαλέσει εκφυλισμό των κυττάρων, ή θα προκαλέσει καρκίνο. Όλες οι ασθένειες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή είναι κατανεμημένες στο λεγόμενο DET, το οποίο είναι το Disease Evaluation Table,
Και έτσι εμείς έχουμε την ευκαιρία με το που θα έρθει ο ασθενής μας να τον κατατάξουμε αμέσως σε ποια από τις 6 φάσεις είναι. Και να ξέρουμε όχι μόνο μπορούμε να τον κάνουμε καλά, αλλά να μπορέσουμε να έχουμε και μια πρόγνωση για το πόσο καλά, πόσο γρήγορα θα γίνει, πόσο γρήγορα θα αποκατασταθεί. Είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί πλέον, επειδή έχετε ακούσει περί τοξίνων και περί αποτοξινώσεων, και πιστεύω όλοι σας θα έχετε περάσει από μια φάση αποτοξίνωσης, κανένας όμως δεν σας είπε αν η αποτοξίνωση που κάνατε του ανανά για 5 εβδομάδες είναι πετυχημένη ή όχι. Γιατί κανένας δεν σας μέτρησε τις τοξίνες πριν και τις τοξίνες μετά να σας πει βελτιωθήκατε ή δεν βελτιωθήκατε. Κάνουμε λοιπόν αποτοξινώσεις διαιτητικές, αποτοξινώσεις νηστιοθεραπείες. Τώρα βγήκαν και κάτι κομπρέσες που τα βάζεις στο πόδι σου και άμα είσαι άπλυτος βγαίνουν μαύρες το πρωί. Έχουν διάφορα πράγματα. Ο καθένας μπορεί να κάνει ό,τι αποτοξίνωση θέλει. Αλλά προσέξτε, είναι ο βιοσυντονισμός και η δική μας μέθοδο. Ο μόνος τρόπος που μπορεί να σου πει σε ποιο level τοξικότητας ήσουν και σε ποιο level είσαι μετά την αποτοξίνωση. Έχουμε τη μέτρηση, τη λεγόμενη biological score, η οποία είναι δημιουργημένη από τον Helmut Simmel, ο οποίος είναι και ο πατέρας αυτής της μεθόδου και έχει 21 στάδια. Από το 1 προς το 21 βλέπετε περνάμε από την πράσινη περιοχή στην πορτοκαλί και εδώ ανάβει κόκκινο. Έτσι λοιπόν όταν έρχεται ο ασθενής, έρχεται κάποιος να του κάνουμε εξετάσεις, το πρώτο πράγμα που κάνουμε είναι να του βρίσκουμε τους βιολογικούς δείκτες, αυτό το biological score. Και να ξέρουμε από την αρχή με τι επίπεδο τοξινών έχουμε να κάνουμε. Και όχι μόνο αυτό, να έχουμε και ένα μέτρο για να δούμε πώς πάει η θεραπεία μας. Γιατί στη βάση της θεραπείας, εξουδετερώνοντας μικροοργανισμούς ή κάνοντας αποτοξίνωση γενική, ο στόχος είναι να καθαρίζει το εξωδοκυτάριο μάτριξ, έτσι να πηγαίνουμε σε πράσινες περιοχές. Και όποιος είναι σε πράσινη περιοχή δεν φοβάται τίποτα. Όποιος είναι δε σε πράσινη περιοχή και αλκαλικός, παράλληλα, δεν φοβάται τίποτα. Όλα αυτά, όλη αυτή η εξέταση που σας είπα, δίνεται σε ένα φυλάδιο, το οποίο είναι αναλυτικότατο, είναι πολύ φιλικό γιατί περιέχει μπάρες, έτσι ο ασθενής μπορεί να ξέρει την πρόοδό του, με αναλυτικές οδηγίες. Κάναμε τη μέτρηση. Η μέτρηση αυτή θα πρέπει να μας οδηγήσει σε μία και μόνη διάγνωση. Γιατί έτσι σας είπα και στην αρχή θα ξέρουμε θεραπεία. Υπάρχουν περί τις 8.500 συσκευές βιοσυντονισμού, είτε θεραπευτικές είτε διαγνωστικές. Όλες, ας αφήσουμε την αξιοπιστία τους, όταν πάει, έχει κάνει κανένας βιοσυντονισμό εκτός ντεταέλης. Έχετε κάνει. Κομπιούτερ. Ωραία. Εσείς. Συνήθως αυτό που σας λένε είναι, σας λείπουν αυτές οι βιταμίνες, σας λείπουν αυτά τα χινοστοιχεία, σας λείπουν αυτά τα ορμόνες, σας λείπουν αυτά τα ένζημα, έχετε τόσα βακτήρια, τόσα αυτά. Σωστά. Χαίρομαι ιδιαίτερος. Συνήθως αυτό που παίρνει ο ασθενής είναι αυτό. Όλοι μας έχουμε επιβαρύνσεις. Κανένας δεν είναι τέλειος, σας χειροκροτώ, είστε πάρα πολύ καλά. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση. Ναι μεν υπάρχουν οι λήψεις, ναι μεν υπάρχουν οι επιβαρύνσεις. Πώς όμως θα μπορεί να συνδεθεί το κύριο πρόβλημα και το κύριο σύμπτωμα για το οποίο ο ασθενής έρχεται στο ιατρείο με μία από αυτές τις επιβαρύνσεις. Άρα λοιπόν, σημασία δεν έχει να έρθει κάποιος ασθενής στο ιατρείο και να σου πει: έχω πονοκέφαλο και να του λες: ξέρεις, έχεις κάντιντα, έχεις ασπέργυλο, έχεις μικροσπόρουμ, έχεις στρεπτόκοκ. Δεν λέει τίποτα. Πρέπει να του βρεις συγκεκριμένα για ποιο λόγο. Να του πεις ότι έχεις πονοκέφαλο, γιατί έχει μια χρόνια κολπίτα από αδενοϊό. Τότε μόνο θα ξέρεις και θα μπορείς να θεραπεύσεις τον ασθενή για τα συμπτώματά του. Αυτό είναι το πιο βασικό. Και αφού λοιπόν φτάσουμε στη μία και μοναδική διάγνωση, πρέπει να σχεδιάσουμε τη θεραπεία. Η θεραπεία είναι μία εκστρατεία που κάνει ο γιατρός με σύμμαχο τον αμυντικό μηχανισμό του ασθενούς απέναντι στους νοσογόνους παράγοντες. Δεν είναι άντε ξέρω αυτό το φάρμακο που κάνει για την αμυγδαλίτιδα, δώσ' του οσπέν. Ή ξέρω αυτό το φάρμακο που κάνει για τη βροχίτιδα, δώσ' του φλεξοτάιντ.
θέλει ένα σχεδιασμό. Πρέπει να γίνουν πάρα πολλά πράγματα ταυτόχρονα. Πρέπει πρώτα να αποτοξινώσουμε τον οργανισμό, να τον καθαρίσουμε τις τοξίνες που ήδη έχει και από αυτές που θα του προκαλέσουμε όταν αρχίσουμε και σκοτώνουμε τους μικροοργανισμούς. Άρα, πρώτο στάδιο είναι αποτοξίνωση αντιμικροβιακή θεραπεία. Δεύτερο στάδιο, το πιο βασικό, να ρυθμίσουμε το ανοσοποιητικό του σύστημα. Εμάς δεν μας ενδιαφέρει να τον θεραπεύσουμε τώρα και να φύγει σε 2-3 μήνες και να μας έρθει πάλι άρρωστος. Μας ενδιαφέρει να του δημιουργήσουμε ένα τέτοιο ανοσοποιητικό σύστημα ώστε να είναι προστατευμένος. Και τρίτον και βασικό, να κάνουμε ρύθμιση των κυτάρων, των ιστών, των οργάνων, όλου του οργανισμού να συνεργάζεται αρμονικά. Να μπορεί να δουλεύει σωστά. Αυτό σημαίνει να βελτιώσουμε την ψυχολογική του κατάσταση, ασχέτως με αν μας ήρθε για το βήχα του. Να βελτιώσουμε τον ύπνο του, να βελτιώσουμε την ενέργειά του, να βελτιώσουμε την κατάσταση του μυοσκελετικού συστήματος, να βελτιώσουμε την κατάσταση του νευρικού συστήματος, του ενδοκρινικού συστήματος, του αναπνευστικού και όλα. Αυτό σημαίνει θεραπεία. Εμείς, κυρίες και κύριοι, δεν στοχεύουμε στην εξαφάνιση των συμπτωμάτων. Ο ολιστικός γιατρός στοχεύει στην ίαση. Και ξέρετε τι σημαίνει ίαση? Μάλλον θα σας πω τι σημαίνει θεραπεία πρώτα. Το να έχεις πίεση και να πας στον γιατρό και να σου δώσει ένα αντιπερτασικό, θα το πάρεις. Δεν θα έχεις πίεση, αλλά δεν είσαι καλά. Γιατί μόλις κόψεις το φάρμακο, θα ξανανεύει πίεση στο Θεό. Αυτή είναι η θεραπεία. Βρίσκομαι κάτω από θεραπεία. Η ίαση είναι να μπορέσει να μην έχεις πίεση χωρίς ούτε τη συμβολή του φαρμάκου ούτε τη συσκευών. Αυτή είναι η διαφορά. Και εδώ θα σας πω ότι μέχρι στιγμής όλες οι θεραπείες που κάνανε οι συνάδελφοι βασίζονταν είτε στο να μπορέσει κάποιος να γράψει συχνότητες σε αμπούλες ή σε γκράνιουλες, ή θα έπρεπε να πάει στο ιατρείο να κάτσει για κάποια ώρα, κάποιες φορές την εβδομάδα, κάποιες εβδομάδες το μήνα και πιθανώς κάποιους μήνες το χρόνο, για να μπορέσει να κάνει θεραπεία με συχνότητες. Και εδώ είναι το μαγικό. Εγώ αυτοί και κάποιοι από εσάς, αυτή τη στιγμή που είμαστε εδώ, κάνουμε θεραπεία. Χωρίς να κάνουμε καμία έκπτωση της κοινωνικής μας ζωής. Εγώ ξύπνησα το πρωί, πήγα το γιο μου στο σχολείο, πήγα στο ιατρείο μου στην Πάτρα, δούλεψα. Με συγχωρείτε, πήρα το αυτοκίνητο, ταξίδευσα, ήρθα εδώ και όλη αυτή την ώρα κάνω θεραπεία. Και ο κύριος Γκρατσίας εκεί, δεν ξέρω τι έκανε το πρωί, τώρα που είναι κάνει θεραπεία. Και ο κύριος Παλαιολόγου εδώ, από το πρωί που είναι εδώ, κάνει θεραπεία. Και προσέξτε. Και ο κύριος Στοδόρο κάνει θεραπεία. Όλοι κάνετε θεραπεία, ορίστε. Έτσι. Λοιπόν, τι κάνουμε? Δεν κάναμε καμία έκπτωση. Στερηθήκατε την απόψινή διάλεξη? Όχι. Θα στερηθείτε το φαγητό σας μετά έξω τη διασκέδασή σας, τη δουλειά σας το πρωί? Όχι. Και αυτό είναι το βασικό. Γιατί μπορέσαμε όλη αυτή την τεράστια τεχνολογία που υπάρχει εδώ και 80 χρόνια, έτσι, γιατί η ιστορία βιοσυντονισμός είναι από το 1934, να την μπορέσουμε να τη συμπυκνώσουμε σε φορητές και ασύρματες συσκευές. Οι οποίες είναι δύο. Η μία είναι DeviTap, η οποία έχει σαν στόχο να εξουδετερώνει τοξίνες και μικρόβια. Και η δεύτερη συσκευή, η DeviTaRhythm, είναι αυτή η οποία έρχεται να συμπληρώσει. Ναι. Τεχνολογία. Εδώ μας πρόδωσε. Όχι, δεν είναι μπαταρία, είναι ότι κόλλησε αυτό. Με συγχωρείτε λίγο, να το ξεκολλήσω. Τέλος. Πρώτη φορά έγινε. Ναι, ναι. Να κάνουμε μια επανεκκίνηση. Και η δεύτερη συσκευή η οποία ρυθμίζει είναι αυτή που έχω εγώ. DeviTaRhythm. Έχει κάθε μία από αυτές τις συσκευές έχει τις
μπορεί κανείς να τις χρησιμοποιήσει για πρόληψη, για καθημερινά προβλήματα, κρυολογήματα, οτίτιδες, αϊπνίες, άγχος, αλλεργίες, μικροαλλεργίες. Ιδίως τώρα έχουν κυκλοφορήσει πολύ αναλυτικά προγράμματα και έρθει καινούρια γενιά με προγράμματα έτοιμα που δεν χρειάζεται να προβληματιστείτε καθόλου. Πατάτε το κουμπί και δουλεύουν μόνα τους. Είναι πολύ φιλικά σε κάποιον που δεν ξέρει, δεν είναι εξοικειωμένος με την τεχνολογία. Τα Windows μαζεύουν πληροφορίες. Εντάξει, οκ. Δεχτώ. Για κάποιον που δεν ξέρει και δεν είναι εξοικειωμένος με την τεχνολογία, είναι ονομαστικά με βελάκια εδώ πάνω κάτω βρίσκεται το πρόγραμμα, το πατάτε και δουλεύει. Τα καινούργια προγράμματα έχουν φτιαχτεί ακριβώς για αυτόν τον τρόπο. Για να μπορεί κάποιος καθημερινές καταστάσεις να τις αντιμετωπίσει εύκολα και μόνος, χωρίς φάρμακα. Αν τώρα υπάρχει κάποιο πρόβλημα σοβαρό, τότε ερχόμαστε εμείς, οι οποίοι μπαίνουμε στη διαδικασία της διάγνωσης και προγραμματίζουμε τη θεραπεία, τη σχεδιάζουμε. Όταν ξεκολλήσει αυτό, θα σας δείξω μερικές περιπτώσεις Τέλει reboot. Μέχρι να ξεκολλήσουμε, έχουμε ερωτήσεις? Παρακαλώ. Ναι. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Θα σας πω γιατί. Γιατί... ναι. Καλά, κρατώ την ερώτησή σας, μισό λεπτό να βάλω τον κωδικό μου και θα σας πω. Γιατί είναι πάρα πολύ απλό. Ναι. Θα σας πω γιατί. Το πρώτο και βασικό είναι γιατί νομίζετε ότι δεν έχουν κέρδος. Ξέρετε πότε κάνουν απόσβεση τα 60 χιλιάρικα? Όχι, μισό λεπτό. Για τα ιδιωτικά σας λέω. Για τα ιδιωτικά. Τα 60 χιλιάρικα που λέτε εσείς, ξέρετε πότε γίνεται απόσβεση? Σε 1-2 χρόνια. 7.000. Θα σας εξηγήσω γιατί. Το πρώτο και βασικό είναι γιατί δεν το ξέρουν. Το δεύτερο... Γιατί το ξέρει. Συγγνώμη. Στην κουζίνα κάνει τι? Και τι σας είπε ο συγγενής? Ναι. Το πρώτο και βασικό είναι δεν το ξέρουν. Δεύτερον, για να ξέρετε ότι δεν το ξέρουν. Πώς νομίζετε ότι το ξέρει, πόσοι γιατροί το ξέρουν ότι υπάρχει? Μισό λεπτό. Γιατί δεν ρωτήσατε το ανάποδο, αν εμείς εναλλακτική εμπιστευόμαστε στην κλασική ιατρική? Όχι. Εσείς την ξέρετε. Αυτό είπα. Εσείς την ξέρετε. Εσείς την εμπιστεύεστε. Ακριβώς. Μα αυτό σας είπα. Αυτό είπα από την αρχή. Βεβαίως. Λοιπόν, θα σας πω το εξής, ότι μιλάμε πάντα για τα δεδομένα της Ελλάδος και δεν μιλάμε για τα δεδομένα της Γερμανίας, όπου 45% κάνουν εναλλακτική ιατρική και δεν δέχονται την κλασική ιατρική. Δεν μιλάμε για τα δεδομένα άλλων χωρών. Ναι, μην με κοιτάτε. Έτσι ακριβώς είναι όπως σας τα λέω.
Με επίσημες αναφορές. 45, να το ρωτήσετε. 45% των Γερμανών κάνουν εναλλακτική ιατρική. Δεν σας λέω, για έξω, όπου είναι εισηγμένη, ακούστε με λίγο, που είναι εισηγμένη η ομοιοπαθητική, ο βελονισμός στα πανεπιστήμια, ως ειδικότητα. Εδώ στην Ελλάδα, για τους δικούς μας λόγους, επειδή όλα λειτουργούν ωραία, η κλασική ιατρική δεν το δέχεται, προς το παρόν. Παρόλο που, θα μιλήσουμε για μου, παρόλο που να ξέρετε ότι επισήμως αναγνωρισμένοι είναι η ομοιοπαθητική και ο βελονισμός ως ιατρικές πράξεις. Επισήμως. Λοιπόν, ακούστε κάτι. Μου είπατε προηγουμένως γιατί δεν μπαίνουν αυτές οι συσκευές στα νοσοκομεία. Έχετε σκεφτεί ποτέ γιατί έχει πέσει έξω η Ελλάδα, η οικονομία και το ΕΣΥ? Μα τι λέτε τώρα, είναι δυνατόν να αφήσει κανείς τα ιδιωτικά, μα και τα ιδιωτικά, είναι δυνατόν να αφήσει κανένας, ακούστε, είναι δυνατόν να αφήσει καμία εταιρεία φαρμακευτική, έστω και ιδιωτικό, να βάλει μια τέτοια συσκευή, η οποία θα κοστίζει 80 ευρώ η επίσκεψη, γιατί αν πάτε στο ιδιωτικό να κάνετε όλες αυτές τις εξετάσεις, θα πληρώσετε 500 ευρώ. Σας το λέω. Γιατί λοιπόν να πάρει ο γιατρός 80 και να μην πάρει 500? Θα μου πείτε γιατί επενδύει πιο πάνω. Ναι, αλλά θέλω να σας πω ότι το κέρδος του ανάλογα με αυτά που έχει δώσει είναι τεράστιο. Μπορεί τα μηχανήματα να στοιχίζουν το δεκαπλάσιο, αλλά αμέσως... Ναι. Να σας τα ξεμπλέξω. Γιατί δυστυχώς εμείς η εναλλακτική, ο στόχος μας δεν είναι το χρήμα. Δυστυχώς την έχουμε πατήσει έτσι. 500 έπρεπε να παίρνουμε. Έλα γιατρέ μου. Δεν υπάρχει λόγος να πιστεί κανένας. Ναι. Δεν υπάρχει λόγος να πείσει κανέναν. Εγώ είμαι εδώ για να σας δείξω έναν άλλο τρόπο. Ο ασθενής έχει έναν αφαίρετο δικαίωμα, το οποίο εγώ το υποστηρίζω και θα το υποστηρίζω μέχρι να πεθάνω. Να επιλέξει τον τρόπο θεραπείας του. Μπορείτε να επιλέξετε ό,τι θέλετε. Δεν προσπαθώ να σας πείσω. Απλώς σας παρουσιάζω. Γιατρός. Μπορεί ο ασθενής να επιλέξει τον τρόπο θεραπείας. Εγώ δεν προσπαθώ να πείσω κανέναν. Ξέρετε, είναι σαν αυτό που λέγανε παλιά, ότι δείξε στον άλλο τον δρόμο και άμα κοιτάξει το δάκτυλο, δικό του πρόβλημα. Συγγνώμη, δεν έχω τεχνολογία, με πρόδωσε. Άλλες ερωτήσεις? Θα σας δώσει κάρτα ο κύριος Δελιχάς. Μετά έχουμε ένα κέντρο διαγνωστικό, ολιστικής ιατρικής στο Χαλάνδρη, στο μετρό Αγίας Παρασκευής. Έχεις κάρτες? Έχεις κάρτες? Έχουμε εδώ. Ερωτήσεις? Υπάρχει περίπτωση να έχουμε κανένα άλλο λάπτοπ? Ερωτήσεις? Θα τα ξαναπάρω από την αρχή. Θα μιλήσω καμιά ώρα ακόμα. Βρείτε να ρωτάτε για να φάμε το χρόνο. Θα σας πάρω. Παρακαλώ. Όχι.
Ο Ιπποκράτης, κυρίες και κύριοι, είχε πει η μεγαλύτερη του ατάκα, δεν είναι ατάκα, ρίση, εντάξει, κατά το παλαιόν, δεν ήταν αυτό που έλεγε κάλλιον προλαμβάνει ή το θεραπεύει. Η μεγαλύτερη του ατάκα ήταν ότι μην προσπαθήσεις να θεραπεύσεις κανέναν που δεν είναι έτοιμος να αφήσει πίσω του όλα αυτά που τον αρρωσταίνουν. Αντιλαμβάνεστε ότι αν κάποιος τρώει μεταλλαγμένα ή τρώει άσχημα, εγώ δεν σας λέω για μεταλλαγμένα, τρώμε άσχημα. Δεν τρώμε για να στηρίξουμε τα κύτταρά μας, τρώμε για να ευχαριστήσουμε τη γεύση μας. Εσείς, καλά, εγώ τρώω άσχημα, δεν βλέπετε. Λοιπόν, όχι, γιατί το παραδεχόμαστε. Εγώ τρώω βιολογικά. Έτσι. Λοιπόν, νεκτάριε. Α, εντάξει, όχι, το βρήκα. Το χάσα. Το βρήκα. Μισό λεπτάκι, για να μιλάμε λίγο συγκεκριμένα. Άλλη ερώτηση έχετε? Εξαρτάται από την αιτία. Ο βασικός μας στόχος είναι να βρούμε την αιτία. Αν βρούμε την αιτία και κατατάξουμε τον ασθενή εκεί που σας είπα, μπορούμε μετά να ξέρουμε αν ο ασθενής μπορεί να θεραπευτεί ή όχι. Ναι, αυτό είναι. Λοιπόν, και για του λόγου του αληθές, για να μην μιλάμε μόνο με θεωρία, να σας δείξω μερικά περιστατικά από την προσωπική μου εμπειρία και έχω φέρει να σας δείξω μερικά περιστατικά τα οποία κολλήσανε στην κλασική ιατρική και βρήκαμε τη λύση πολύ εύκολα και δώσαμε και τη κατάλληλη. Να σας δείξω πώς δουλεύει το app. Πώς σκοτώνονται οι μικροοργανισμοί, που θα έχετε απορία. Εδώ βλέπετε ένα μικροοργανισμό ο οποίος βάλετε, τον πυροβολούμε με τη δική του τη συχνότητα. Υπάρχει ένα συντονισμός, αρχίζει και ταλαντεύεται, φυσικά φαινόμενα αυτά, μέχρι σε σημείο που επέρχεται κόπωση του κυταρικού τυχώματος, το κυταρικό τείχομα σπάει και το αποτέλεσμα είναι να κατασταθεί τελείως ο μικροοργανισμός. Έχει αποτέλεσμα σε μύκητες, βακτήρια, ακόμα και σε ιούς. Γιατί ξέρετε, ο ιός είναι μη θεραπεύσιμος για την κλασική ή οποιαδήποτε άλλη εναλλακτική ιατρική. Έτσι, με αυτόν τον τρόπο η συσκευή λειτουργεί στο να καταστρέφει τους ιούς, τους μικροοργανισμούς γενικά. Λοιπόν, ασθενή 48 ετών, τον είδαμε το Μάιο, τον Ιούνιο πέρυσι, μας ήρθε με χρόνια προστατίτιδα από 5 ετία. Ξέρετε, η προστατίτιδα είναι μια πολύ δύσκολη ιστορία για τον άντρα, γιατί επειδή η κάψα του προστάτη είναι πάρα πολύ σκληρή, είναι δύσκολα προσπελάσιμη από την αντιβίωση. Με αποτέλεσμα να παραμένουν ανθεκτικά στελέχη και να υποτροπιάζει συνέχεια. Ο άνθρωπος μας ήρθε με αυτό το υπερηχογράφημα. Θα σας το περιγράψω να δείτε τι βλέπετε, γιατί είναι λίγο δύσκολο να καταλάβετε. Τούτος εδώ, όλο τούτο εδώ, είναι ο προστάτης.
Κρατήστε τον όγκο του προστάτη που είναι 15,76 ml. Κρατήστε αυτό. Ο ασθενής όταν έκανε καλλιέργεια, και κακώς έκανε καλλιέργεια ούρων, γιατί κανείς δεν κάνει καλλιέργεια προστατικού υγρού, που είναι η πιο αξιόπιστη μέθοδος, έβρισκε πάντα κολοβακτηρίδιο. Εμείς του βρήκαμε και χλαμίδια, τα οποία είναι πάρα πολύ δύσκολο να ανιχνευτούν. Είναι ενδοκυτάρια παράσιτα, σαν τους ιούς και αυτά. Μπαίνουν μέσα στα κύτταρα και του βρήκαμε και κάντιντα, που είναι ένας μύκητας. Πολύ λογικό, γιατί ο άνθρωπος 5 χρόνια είχε πάρει τουλάχιστον 2 χρόνια αντιβίωση. Όταν λοιπόν τον βάλαμε σε θεραπεία 2 μήνες αποτοξίνωση, 2 μήνες θεραπεία για το κολοβακτηρίδιο, 2 μήνες για τα χλαμίδια και 3 μήνες για την κάντιντα, και μας ήρθε το Φεβρουάριο ο όγκος του προστάτη, καταρχήν μετά τον 4ο-5ο μήνα, είχε πάψει να έχει συμπτώματα. Είχε κάτι δυσουρίες, είχε κάτι τσοξίματα, είχε κάτι σύχνοουρίες. Και ο προστάτης από 15 που σας έδειξα ακόμα 76, εμετρήθη 10,26 ml. Αυτό έγινε μετά από 8 μήνες θεραπείας. Μας ήρθε ασθενής 31 ετών τον Αύγουστο με αυτή την εικόνα. Δεν μας ενδιαφέρει η ετικέτα που βάζει η κλασική ιατρική. Και δεν θα έπρεπε να ενδιαφέρει και την κλασική ιατρική η ετικέτα. Γιατί δυστυχώς η κλασική ιατρική μένει μόνο στην ετικέτα και η ετικέτα είναι μια περιγραφή. Η ελκώδη δυσκολείται, δεν είναι τίποτα άλλο από την εικόνα που βλέπει ο γαστρεντερολόγος όταν βάλει το κολονοσκόπιο και δει έναν εξελκωμένο βλενογόνο. Η σκλήρυνση κατά πλάκας, η MS, πολλαπλή σκλήρυνση, δεν είναι τίποτα άλλο από αιστείες απομυελίνωσης σε μια ακτινογραφία σαν με μια MRI. Αυτό όμως δεν σημαίνει την ασθένεια αυτή καθ' αυτή, γιατί πίσω από αυτή την ασθένεια κάτι άλλο υπάρχει. Κάτι άλλο κρύβεται. Οπότε δεν μας ενδιαφέρουν οι ετικέτες. Εμένα δεν με ενδιαφέρει αν ήταν δυσοδροσικό ένξημα, αν ήταν ατοπική δερματίτα, αν ήταν ό,τι θέλει. Βλέπει κανείς την εικόνα και όταν ανιχνεύει, βλέπει ότι στο δέρμα υπάρχει κάντιντα. Η κάντιντα, ξέρετε, συνήθως αναπτύσσεται ανάμεσα στις μεσοδαχτύλιες σχισμές και από εκεί μπορεί να προχωρήσει. Βλέπετε, ξεκίνησε από εδώ και προχώρησε πάνω στο χέρι της ασθενούς. Σας έχω 2 φωτογραφίες. Η μία είναι με μόνο απλή αποτοξίνωση. Με μόνο και μόνο που καθαρίσαμε τον εξοκυτάριο χώρο από τις τοξίνες που ήδη είχε ασθενής, χωρίς να χτυπήσουμε τον μικροοργανισμό, χωρίς να χτυπήσουμε τον μύκητα, βλέπετε τι βελτίωση έχει, έτσι. Και μετά από άλλους 4 μήνες, το σύμπτωμα εξαφανίστηκε τελείως. Θα πρέπει να αλλάξω λίγο, δώστε μου 2 λεπτά να αλλάξω λίγο τη διαφάνεια. Και να σας δείξω μερικά άλλα περιστατικά, πολύ γρήγορα. Έχω επιλέξει κυρίως δερματολογικά περιστατικά, γιατί στα δερματολογικά περιστατικά μπορούμε να έχουμε την σύγκριση του πριν και το μετά. Ασθενής που είδαμε στη Θεσσαλονίκη μας ήρθε με έρπη. Μας ήρθε με αυτή την εικόνα. 31 Πέμπτου του 15, του 14, του 15 νομίζω είναι. Όχι, το 15 είναι. Φέτος, το Μάιο που μας πέρασε, πέρυσι. Μας ήρθε με αυτή την εικόνα. Ο δερματολόγος έχει διαγνώσει έρπη ζωστήρα. Εμείς όταν κάναμε τη διάγνωση, διαγνώσαμε έρπη τύπου 1. Υπάρχουν 3 τύποι έρπη. 1, 2 και ζωστήρας. Παλιά τους λέγανε επιχίλιος, τζενιτάλης, γεννητικών οργάνων, αλλά τώρα με την αλλαγή της σεξουαλικότητας στα πάνω κάτω δεν υπάρχει. Μπορεί παντού να βρείτε οποιοδήποτε. Και πολύ καλά δικαιωθήκαμε, γιατί όταν κάναμε θεραπεία, αυτά είναι τα προγράμματα που βάλαμε στη συσκευή. Αυτές οι θεραπείες έχουν γίνει μόνο με τις συσκευές μικρές. Και κυρίως με την app. Το αποτέλεσμα ήταν ο άνθρωπος σε 20 μέρες μας ήρθε με αυτή την κατάσταση, χωρίς να πονάει, γιατί το έρπης είναι πολύ επώδυνος, γιατί είναι νεύρο-ιός. Και τώρα, τελευταία, μετά από 1 χρόνο, δεν είχε καμία ανιέχνευση έρπης στον οργανισμό του. Κοιτάξτε τη διαφορά. Ονυχομυκητίαση, αυτή η εικόνα και η ίδια εικόνα και στα 2 μεγάλα δάχτυλα των ποδιών. Ήρθε η κυρία, πολύ δύσκολη περίπτωση για την κλασική ιατρική αυτό. Είναι κάτι που δεν περνάει εύκολα. Και τα φάρμακα είναι κάτι γέλες.
Ανιχνεύσαμε ακριβώς το Μίκητα, ο οποίος είναι τριχόφυτον ρούμπρουμ, πρόγραμμα στις συσκευές και κοιτάξτε το αποτέλεσμα σε 2 μήνες. Τους επόμενους 2 μήνες που ήρθε, το δάχτυλο, το νύχι ήταν πλήρως αποκαταστημένο. Έκτοτε την κυρία δεν την ξανάδαμε, τη χάσαμε. Το ίδιο αποτέλεσμα έχει και στα δάχτυλα των παιδιών. Αυτή η εικόνα, σε μια ασθενή που την παρακολουθούμε πάρα πολύ καιρό, η κλασική ιατρική διέγνωσε ομαλό λιχίνα. Ομαλό λιχίνα είναι μια πάρα πολύ σοβαρή πάθηση, είναι αυτοάνωση πάθηση και θεωρείται από τις ανίατες. Εμείς ψάξαμε λίγο καλύτερα και πήγαμε ένα Μίκητα επιδερμόφυτων, βάλαμε τη θεραπεία και το αποτέλεσμα που βλέπετε σε 2 μήνες το χέρι πεντακάθαρο. Ψωρίαση, 5 χρόνια. Ξεκίνησε η θεραπεία με το Αβομπέτ και τα τελευταία χρόνια έπαιρνε μεθοδοξάτη με εξάρτηση και υφέση. Η διάγνωση ήταν ότι αυτό που κινητοποίησε τη διαταραχή, την αυτοάνωση διατηρητική, ήταν ένας σταφυλόκκος, ο οποίος είναι προσφυλής του τοποθεσία το δέρμα. Κάναμε θεραπεία για σταφυλόκκο και το αποτέλεσμα σε 3 μήνες είναι αυτό που βλέπετε. Ψωρίαση. Πίσω από κάθε αυτοάνωσο υπάρχει τις περισσότερες φορές ένας μικροβιακός παράγοντας. Δεν παράγονται από μόνα τους τα αντισώματα που λέει η κλασική ιατρική. Δεν τρελαίνεται το αμυντικό σύστημα να παράγει αντισώματα ενάντια των ιστών. Παράγονται τα αντισώματα και στρέφονται κατά των ιστών. Όχι όλες τις ψωριάσεις. Σας είπα, δεν υπάρχουν ασθένειες, υπάρχουν ασθενείες. Βεβαίως και μπορεί να είναι, γιατί έχουμε πολύ καλό αποτέλεσμα. Ναι, πολλά. Γυροειδής αλλοπαικία. Μας ήρθε η κυρία. Γυροειδής αλλοπαικία, επίσης βαρύ νόσημα. Επίσης αυτοάνωσο νόσημα. Επίσης καταστροφικό νόσημα. Έχω ασθενή η οποία δεν έχει τρίχα ούτε στα βλέφαρα. Η κυρία είχε μια τρύπα εδώ. Εδώ είναι μετά την πρώτη αποτοξίνωση που έχει βελτιωθεί. Τριχόφυτον, τριχοφάγος ο γνωστός. Προγράμματα, βλέπετε τη διαφορά σε 3 μήνες. Όχι, σε 5, με 4 μήνες. Και ένα τελευταίο περιστατικό, το οποίο παρουσιάσαμε στο συνέδριο που είχαμε τον Οκτώβριο στο Μαραθώνα και πρόκειται για ένα παιδάκι, το 13 ετών, το οποίο μας το έφερε η μητέρα του, έχει κάτι στο πουλάκι του και στα ποδαράκια του. Μόλις βγάλαμε το βρακάκι του και τις κάλτσες, κοκαλώσαμε, γιατί ήταν μια εικόνα πολύ άσχημη, την οποία θα σας την περάσω γρήγορα. Το παιδάκι σάπιζε. Κάναμε τη διάγνωση και βρήκαμε ότι ήταν προσβλημένο ένα Μίκητα που λέγεται επιδερμόφυτον. Εδώ, παράλληλα με τη συσκευή, εφαρμόσαμε και μια άλλη τεχνική που κάνουμε για να μπορέσουμε να αντιστρέψουμε τα συμπτώματα. Δηλαδή, να απαλύνουμε και να βοηθήσουμε τον ασθενή. Τι κάνουμε? Πήραμε λίγο έκρημα, ποιώδες έκρημα από τα ποδαράκια του, το βάλαμε σε ένα πιατάκι και μέσω της συσκευής αντιστρέψαμε τη συχνότητα και την χορηγήσαμε πάλι στον ασθενή. Οπότε, μία συχνότητα εξουδετερώσε την άλλη. Αυτό το κάνουμε πάρα πολλές φορές όταν υπάρχει οξύ περιστατικό, για να μπορέσουμε να μειώσουμε την ένταση των συμπτωμάτων. Και το κάνουμε και κυρίως σε αλλεργίες, όταν θέλουμε να απευαισθητοποιήσουμε τον οργανισμό από τα αλλεργιογόνα. Το αποτέλεσμα, σε 20 μέρες, σε 40 μέρες και πριν τα Χριστούγεννα τον αποδώσαμε το μικρό, μας έκανε μια υποτροπή στα αυτή, επιμείναμε και τώρα χέρι άκρας υγείας. Τούτο εδώ το λογότυπο ήταν το λογότυπο των Ελλήνων βιοσυντονιστών, μάλλον των Ευρωπαίων βιοσυντονιστών, που είναι ειδικευμένοι στην τεχνολογία δικιά μας. Είναι η Ευρωπαϊκή Επιστημονική Εταιρεία Εφαρμογών Βιοσυντονισμού. Σε αυτό το link μπορείτε να βρείτε ό,τι πληροφορία θέλετε. Υπάρχει και φόρμα επικοινωνίας για να μιλήσετε με τους γιατρούς μας. Ό,τι θέλετε να ρωτήσετε, ό,τι απορίες έχετε, θα βρείτε πολλές χρήσιμες και παραπάνω πληροφορίες. Προς το παρόν, εκμεταλλευτείτε και ρωτήστε εμένα. Παρακαλώ. Ναι. Δεν ξέρω.
Η ερώτηση ήταν πώς μπορεί να βοηθήσει σε εγκεφαλικό άνια και Αλτσχάιμερ. Δεν έχω κανένα περιστατικό και δεν ξέρω να απαντήσω. Δεν ξέρω. Ναι, δεν ξέρω. Δεν ξέρω πώς μπορεί να βοηθήσει. Έχω διαβάσει έρευνες πάνω στην βοήθεια στο εγκεφαλικό, αλλά δεν ξέρω. Ναι. Στις σκηνές κατά πλάκας ξέρω. Τούτο εδώ που βλέπετε είναι ένα νεύρο, το οποίο έχει άξονα. Το νεύρο ουσιαστικά μεταφέρει ηλεκτρικό ρεύμα. Για να μπορέσει να μεταδοθεί γρήγορα και μακριά, χρειάζεται μία μόνωση από το περιβάλλον. Πώς μονώνουμε το καλώδιο? Έτσι έχει μονωθεί και το νεύρο γύρω-γύρω από μία ταινία η οποία λέγεται μυελίνη. Ουσιαστικά, στη σκλήρηση κατά πλάκας, η MS, όπως είναι η ονομασία του, πολλαπλή multiply σκληρώσεις, έχουμε καταστροφή της μυελίνης. Και αν είναι χρόνια, προχωράμε και καταστροφή του νευρικού άξονα. Σας είπα και προηγουμένως ότι ο οργανισμός δεν τρελαίνεται ξαφνικά να αρχίσει να παράγει αντισώματα και να καταστρέφει τη μυελίνη. Και επίσης, τα αυτοάνωσα νοσήματα δεν κληρονομούνται. Κληρονομείται η προδιάθεση. Η προδιάθεση, για να γίνει νόσος, χρειάζεται την παρέμβαση παραγόντων όπως περιβαλλοντικών, διατροφικών, στρεσογόνων, φαρμακευτικών ή μικροβιακών. Μπορεί δύο δίδυμα να έχουν την ίδια προδιάθεση και ο ένας να ακολουθήσει μια ζωή που δεν έχει περιβαλλοντικούς παράγοντες και να μην το εκδηλώσει ποτέ, καλώς να κάνει το ίδιο άθλημα. Προσέξτε. Σε όλες τις περιπτώσεις που έχουμε πολλαπλή σκλήρηση, υπάρχει προσβολή του κεντρικού νευρικού συστήματος, γιατί πολλαπλή σκλήρηση ή στον εγκέφαλο ή στον οποίο μυελό. Κεντρικό νευρικό σύστημα. Από κύτταρο μεγαλοϊό, Epstein-Barr, ιό του έρπη, ιούς κοξάκι και τοξόπλασμα. Τι μπορεί να πει κανένας σε ένα τέτοιο ασθενή, έτσι, που έρχεται με πολλαπλή σκλήνηση, ανιχνεύουμε το αιτιολογικό παράγοντα και θέλουμε να τον βάλουμε σε θεραπεία. Τι μπορούμε να εγγυηθούμε σε ένα τέτοιο ασθενή? Ότι δεν θα υπάρξει επιδείνωση της νόσου. Από τη στιγμή που δεν υπάρχει ο αιτιολογικός παράγοντας, πάβει να επιδεινώνεται νόσος. Θα μου πεις είναι καλό? Βεβαίως, γιατί σε κάποιες αρχόμενες περιπτώσεις που σου λέω άλλος έχω πρόβλημα και ιδίως στην πρωτοπαθή υποτροπιάζουσα, είναι καλύτερες τα αποτελέσματα από στην πρωτοπαθή προϊούσα. Όταν έχεις ένα μούδιασμα στα πόδια, εντάξει, μπορεί να ζεις και με το μούδιασμα. Και εγώ μουδιάζω όλο μου το κορμί. Θα μου πεις τώρα, όταν πας σε κάποιον ο οποίος είναι προχωρημένη κατάσταση και αν του πεις ότι θα σταματήσει η νόσο, εντάξει. Δεν μπορείς να εγγυηθείς, γιατί ποτέ δεν ξέρεις το βαθμό προσβολής του νευρικού κυττάρου. Σε κάποιες περιπτώσεις έχουμε εκπληκτικά αποτελέσματα. Είχαμε ένα ασθενή ο οποίος είχε εδώ, ο Βασίλης τον είδε, και ήρθε με τη βακτηρία, έτσι, και τώρα που τον ξαναείδα επάνω στη Θεσσαλονίκη, ο άνθρωπος πετάει. Είναι ένα χρόνο, 13 μήνες κοντά μας και είναι μια χαρά. Δεν μπορείς να εγγυηθείς τον ασθενή πόσο πίσω θα γυρίσει, πόσο αποκατάσταση θα γίνει. Και εκεί παίζουν πάρα πολλά πράγματα. Αλλά έχουμε καλά αποτελέσματα και μόνο ότι... Έρπης. Το ίδιο πρόβλημα... Αυτό ακριβώς, Βασίλη, συνέβη και χθες που κοίταξα ένα κοριτσάκι και το έφερε η μητέρα του, η οποία το κοριτσάκι γκρινιέται, δεν είχε τίποτα.
Έτσι, αλλά πίσω από τη ρινίτιδα, πάντα να ξέρετε στις εποχές υπάρχει ένας μύκητας. Στο κοριτιάτι είναι ένας μύκητας που λέγεται ασπέργυλους. Μόλις είπα της μαμάς ότι όλα αυτά που κάνει και τα φλεξοτάιτ και τα αερολίν και αυτά που παίρνει, τα παίρνει τζάπα, γιατί αν δεν σκοτώσει το μύκητα δεν πρόκειται να κάνει τίποτα, είχε μείνει και με κοίταγε επί μία ώρα. Έτσι. Και στο έγραψα, πήγε στο ίντερνετ, μελέτησε, έγραφε αυτό όλο το βράδυ, δεν πρέπει να κοιμηθεί καθόλου. Μου ήρθε σήμερα πάλι, μου λέει γιατρέ, μου λέει νομίζω ότι έχεις δίκιο. Εντάξει. Άλλη ερώτηση. Άλλη ερώτηση. Κάποιος με ρωτήσετε για ρευματοειδή αρθρίτιδα. Ό,τι ισχύει για τη σκλήρυνση κατά πλάκας, ισχύει και για τη ρευματοειδή αρθρίτιδα. Σε πάρα πολλές περιπτώσεις, γιατί οι ρευματολόγοι μας βιάζονται. Οι ρευματολόγοι, άμα δούνε μία CRP ψηλή, μία ταχύτητα καθίσης ψηλή και άντε κανένα οριακό θετικό, έχουν βγάλει διάγνωση αυτοάνωση. Δεν είναι πάντα έτσι. Σε πολλές περιπτώσεις αυτές, το πρόβλημα είναι μικροβιακό. Θυμάμαι μία περίπτωση που είδα η οποία είχε ένα αντζυγόνο επιφανειακό HLH Β27, το οποίο είναι θετικό στην αγγελοποιητική σπονδυλίτιδα και βγάζει τη διάγνωση, αλλά είναι θετικό και σε αντιδραστικές αρθρίτιδες. Και η κοπέλα είχε χλαμίδια. Και μόλις κάναμε θεραπεία για χλαμίδια, περάσαν όλα. Σε ένα μεγάλο ποσοστό, λοιπόν, οι αναφερόμενες ρευματοειδείς αρθρίτιδες δεν είναι αυτοάνωσες. Είναι αντιδραστικές. Χλαμίδια, λάμβλια, σιγγέλα, στρεπτόκοκος. Πάρα πολλά μικρόβια μπορεί να κάνουν αρθρίτιδα. Στις περιπτώσεις που είναι αυτοάνοσα, πάλι σας ξαναλέω ότι κάποιος μικροοργανισμός έχει κινητοποιήσει την αυτοάνωση διαδικασία. Και εδώ ισχύει και αυτό που σας είπα για την ΕΜΕΣ. Μπορείς, αν βρεις μηχανισμό πίσω από την αυτοάνωση διαδικασία, γιατί εμείς μπορούμε να τα συνδυάσουμε, μπορούμε να ξέρουμε τι είναι αυτό που κρύβεται πίσω από την αυτοάνωση διαδικασία. Δεν πούμε τυχαία επειδή βρήκαμε ένα στρεπτόκοκο στον οργανισμό. Θα το συνδέσουμε με την αυτοάνωση διαδικασία. Έχουμε τον τρόπο να το συνδέσουμε διαγνωστικά. Εκεί που αυτό που μπορεί να εγγυηθείς πάλι 100% είναι ότι δεν θα υπάρχει εξέλιξη της νόσου. Τώρα το κατά πόσο θα παίζουν πάρα πολλά ρόλο επίσης και εδώ. Ναι, βεβαίως. Το ίδιο. Για όλα τα αυτοάνωσα ισχύει το ίδιο. Για όλα τα αυτοάνωσα. Αυτά που έχουμε δει εμείς. Δηλαδή, στα 150 αυτοάνωσα να έχω βρει 5 τα οποία να μην έχουν σύνδεση με μικροβιακό παράγοντα. Ζήτημα. Αυτό ήταν μια μυκητίαση. Απλή μυκητίαση. Όχι, γιατί το δίνουν αντιβιωτικά το παιδί. Χειρότερο το κάνανε. Το είχαν πάρει και το δίνουν αντιβιωτικά. Και ανοσοκαταστολή. Δεν υπάρχει δηλαδή χειρότερο πράγμα από σε ένα ασθενή με μυκητίαση να του δίνεις αντιβίωση. Τους μυκητές, τους περισσότερους, καλά αυτόν δεν τον έχουμε, αλλά να μιλήσουμε λίγο για την Candida. Η Candida, η οποία είναι η πιο συχνή μυκητίαση. Η Candida υπάρχει στον οργανισμό μας. Δεν είναι ξένος μύκητας για μας. Συμβιώνει μαζί μας. Στοματοφάρυγγα, δέρμα, γεννητικά όργανα και κέντερα. Η Candida, για να μπορέσει να διατηρείται αθόρυβη, βρίσκεται σε ισορροπία με ένα βακτήριο που λέγεται γαλακτοβάκυλος. Δεν έχετε ακούσει αυτό που λέμε όταν παίρνεις αντιβίωση τρώγε γιαούρτι? Γι' αυτό, για να παίρνουμε γαλακτοβάκυλο. Όταν πάρει κάποιος αντιβίωση, κοντά στα ξερά καίγονται και τα χλωρά. Πάει και ο γαλακτοβάκυλος. Ο γαλακτοβάκυλος τι κάνει, γιατί συντηρεί την Candida σε χαμηλό? Γιατί παράγει γαλακτικό οξύ, το οποίο ρίχνει το pH, το κάνει όξινο. Μην σας μπερδεύουμε επιστημονικά τώρα. Εν πάση περιπτώσει, χαλάει χλωρίδα αν φύγει ο γαλακτοβάκυλος, με αποτέλεσμα να βρίσκει η Candida έδαφος να αναπτυχθεί. Πολύ δύσκολη η θεραπεία της Candida. Πάρα πολύ δύσκολα. Γιατί πρώτον, πρέπει να εξολοθρεύσεις κανέναν τον υπερπληθυσμό. Δεύτερον, πρέπει να αποκαταστήσει. Κοιτάξτε τι λάθος κάνουμε. Τι λάθος κάνουν οι κλασικοί ιατρικοί. Δίνουν ένα αντιμυκητιασικό, εξολοθρεύεται ο υπερπληθυσμός, αλλά δεν αποκαθιστούν τη χλωρίδα
τους γαλακτοβάκυλους, με αποτέλεσμα να υπάρχει πάλι ανάπτυξη της Κάντιντα. Τρίτο, να της στερήσουμε το θρεπτικό υπόστρωμα. Η Κάντιντα θέλει ζάχαρη. Πολλοί άνθρωποι οι οποίοι... Τι? Άσε, εντάξει. Πολλοί άνθρωποι σαν και εμένα και τον Βασίλη που τρώμε μανιωδώς γλυκά. Όχι θα φάμε. Εγώ μπορώ να βάλω το ταψί κάτω και να το τσακίσω. Είναι επειδή δεν το θέλουμε εμείς. Το ζητάει κάποιος μικροοργανισμούλης μέσα. Και το τέταρτο και βασικό είναι ότι πρέπει να αποφεύγεται η επαναμόλυνση. Δεν μπορεί να κάνεις θεραπεία για Κάντιντα στον κόλπο και να μην δώσεις οδηγίες στην ασθενή. Το είπα σε μια ασθενή μου στην Κρήτη και παρεξηγήθηκε. Της είπα, ξέρεις, με προφύλαξη και παρεξηγήθηκε. Εγώ ποιος είναι ο γιατρός που θα μου πει, μα πώς δηλαδή, δεν είναι ένα πράγμα η θεραπεία, δεν είναι πάρ' το φάρμακο και τελείωσε. Είναι πολλά στάδια. Άλλη ερώτηση. Σε τι? Εκεί έχουμε κατεστραμμένα νεφρά και πρέπει να διηλύσουμε το αίμα. Γενικώς, ακούστε κάτι. Ο βιοσυντονισμός μπορεί σε μερικές περιπτώσεις, όπως αυτό που λέτε, όπως σε περιπτώσεις που υπάρχει καταστραμμένος ιστός, σε κύρωση ας πούμε, στις περιπτώσεις του καρκίνου, να μην βοηθάει χτυπώντας την αιτία ή αποκαθιστώντας το πρόβλημα, αλλά σαφώς βοηθάει παράπλευρα. Έχουμε έναν ασθενή, ο οποίος έχει έναν καρκίνο. Ο καρκίνος δεν είναι τόσο τραγικός στις μέρες μας, όπως ήταν παλιά. Αυτός ο ασθενής σίγουρα θα κάνει έναν χειρουργείο, δεν υπάρχει περίπτωση, εκτός αν είναι προχωρημένη μορφή, θα πάρουμε μια κλασική μορφή και μετά θα κάνει χημειοθεραπεία. Τη μεγαλύτερη απάτη της ιατρικής.